Το. Νερό. Μάρκ. Το. Νερό. Νερό. Ρύζι. Ζι. Μα. Ναι, Μαρία. Ναι. Μαρία. Ροζ. Νερό. Ροζ. Το. Το. Νερό. Ροζ. Το. Ροζ. Νερό. Ζω. Ναι, Μαρία. Ναι. Μαρία. Όσο ανεβαίναμε υψόμετρο, όσο ανεβαίνει υψόμετρο ο ορειβάτης, δεν έχει την ικανότητα να κουβαλήσει το φαγητό του. Άρα αρχίσαμε να How to get free Brawl Stars skins and Play-No Keys. First, open the app to scan any barcode. You will get the reward gems. Then you can extract these gems to your account immediately. The more code you scan, the more gems you earn. No limit to earn. No ads need to launch. Try it now.
Τώρα είναι πόδος να τα ξαναδείς τους φίλους σου και... Hey girl, what's your favorite film? She said the best movie of all, a masterpiece. I like you. Have a cupcake. I like. Have a cupcake. Η παπούτσια. I'm so mother tired all the time. 10 a.m. tired. 1 p.m. tired. Oh, I'm so mother tired all the time. Oh, stranger. Fly mode, το έχω πάτα στον. Δεν θέλει να έρθει βόλτα επάνω στο τιμάξ. Θα σου καταστρέψω την παιδική ηλικία. Θα σου καταστρέψω την παιδική ηλικία. Πάτα στα πιαλάκια περισσότερα. Κάποτε ήταν ένα κοριτσάκι με το όνομα Πέπα που ζούσε στο βόρειο τμήμα του Όρεγκον. Γονείς της ήθελαν αγόρι, έτσι αρνήθηκαν να την αγαπήσουν. Σχεδόν πέθανε από την πείνα και μια φορά την εβδομάδα τρεφόταν μόνο με τα υπολείμματα που δεν ήθελε ο σκύλος της. Την κρατούσαν στο υπόγειο για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής της χωρίς να της προσφέρουν τίποτα. Ούτε καν ο μικρός της αδερφός δεν επιτρεπόταν να τη δει. Ένα βράδυ μάλιστα, ενώ πήγε για να της δώσει κρυβά φαγητό γιατί ένιωθε άσχημα, προφωνήθηκε και θαύτηκε από τους γονείς αμέσως μετά. Η Πέπα δεν επιτρεπόταν ποτέ να πάει σχολείο, ούτε καν να πατήσει το πόδι της έξω από το υπόγειο. Ο πατέρας της μεθούσε σχεδόν κάθε βράδυ και παραλίγο να τη χτυπήσει μέχρι θανάτου πολλές φορές. Ένα βράδυ, η μητέρα της είπε ότι είχε βαρεθεί τόσο πολύ να βλέπει το άσχημο πρόσωπό της και έτσι αγόρασε στην Πέπα το μόνο πράγμα που έλαβε ποτέ: μια μάσκα γουρνιού. Η Πέπα αναγκαζόταν να φοράει αυτή τη μάσκα κάθε μέρα, όλη μέρα. Η Πέπα το είχε βαρεθεί όλο αυτό. Οι γονείς της είχαν δολοφονήσει το μόνο άτομο που την είχε αγαπήσει. Έτσι, ένα βράδυ η Πέπα βγήκε κρυφά από το υπόγειο και πήρε ένα μαχαίρι από το σιρτάρι του. Θα σου καταστρέψω την παιδική ηλικία. Πάτα στα... Άστο Ραφάριο. Το γύρο θέλω μα δεν έχω λεφτά. Θέλω να... Бульдозер был что надо. Say you're good, say Mama, may I have cookie? No, Diabito. Roll back to kitchen. Oh,
Mama, may I have cookie? No, Diabito. Roll back to kitchen. Oh, Mama. Πόσο ψεύτης παίζει να είσαι? Γιατί? Γιατί της είπες ότι το μηχανάκι είναι δικό σου. Ναι, είναι και δικό μου. Ζει στο σπίτι του Μαυροτσούκαλου. Ο μπαμπάς λέει ότι ό,τι είναι δικό σου είναι και δικό μου. Άρα το μηχανάκι είναι και δικό μου. Έτσι νομίζεις, βλακάκο? Όχι. Ζει στο σπίτι μας. Ή δεν ζεις? Ζω. Χρησιμοποιείς το μπάνιο μας, την κουζίνα μας, το ψυγείο μας. Άρα και εγώ μπορώ να χρησιμοποιώ το μηχανάκι. Λοιπόν, άκου πώς γίνεται. Αυτό το μηχανάκι μου το πήρε ο μπαμπάς μου. Άρα είναι δικό μου. Ποιος μπαμπάς σου? Αυτός που δεν θυμάται τα γενέθλιά σου? Αυτός που έρχεται μια φορά το χρόνο να σε δει? Αυτός που δεν δίνει σημασία για σένα? Αυτός είναι ο καλύτερος πατέρας του κόσμου. Πόσο ψεύτης παίζει να είσαι?